Καλημέρα, καλημέρα Περών Πολυτεχνείου, καλημέρα από το κατάστημα του Τζεκλίδη. Πρωτομηνιά, 1η Αυγούστου και είμαστε εδώ πιστοί στις θέσεις μας από τις 6.30 το πρωί. Ένα νέο υλικό θα βρείτε από σήμερα στο κατάστημά μας. Είναι οι λεγόμενες αντιολισθητικές πέρλες, οι οποίες είναι κρίσταλλοι ή άλου. Καλά ακούσατε, κρίσταλλοι ή άλου, σε 250 γραμμάρια και σε λίτρο. Αντισκίτ λέγεται, αν θέλετε να το δείτε και στο διαδίκτυο. Είναι ήδη μέσα στο e-shop μας, στις ιδιαίτερες εφαρμογές και στα ιδιαίτερα υλικά. Προσδίδει μια αντιολισθητική απόδοση σε οποιαδήποτε επιφάνεια, είτε αναμειγνύοντάς το μέσα στο χρώμα μας, ενός ιδίως συστατικών, είτε μέσα σε βερνίκι, επίσης ενός ιδίως συστατικών. Αν θέλουμε τώρα να μην το κάνουμε μίξη, μπορούμε πολύ απλά στην οποία μας επιφάνεια να πασπαλίσουμε την επιφάνειά μας, έτσι ώστε να προσδίδουμε έτσι μια άγρια και αντιολισθητική πάνω απ' όλα επιφάνεια. Ελάτε να τα πούμε όλα από κοντά, ελάτε να σας υποδεχτούμε με χαρά, με χαμόγελα, εδώ στην Ηρών Πολυτεχνείου 96 στο κατάστημα Κουτζεκλίδη. Εύχομαι από καρδιάς υγεία, και συγγνώμη για αυτό που ακούστηκε, υγεία, χαμόγελα και πολλές δουλειές σε όλο τον κόσμο. Καλό μήνα.